η Αλεξάνδρα. Φύγαμε. Για να δούμε. Της ανύπαρκτης σκυλιά. Γιώργο και Μιχάλη, κοιτάτε και σκέφτεστε. Είναι Αιγυπτιακό, Αμερικάνικο ή Λιβανέζικο? Δεν τον νοιάζει βασικά. Είναι Αιγυπτιακό θα έλεγα. Εσύ Γιώργο τι λες? Λιβανέζικο. Λιβανέζικο, υπάρχει διχογνωμία. Συνεχίζει η Αλεξάνδρα που είναι μοναδική. Εσύ Αλεξάνδρα πλάκα μας κάνει. Ναι. Η θεά Αλεξάνδρα. Λοιπόν, η απάντηση είναι Αιγυπτιακό, Αμερικάνικο, Λιβανέζικο. Μιχάλης, Είπα ακούμε. Αιγυπτιακό, δεν μην το αλλάξω. Λιβανέζικο. Είπα Λιβανέζικο. Δυστυχώς χάνετε το ταξίδι στο Άμστερνταμ, παιδιά. Γιατί είναι Αιγυπτιακό. Ναι, αλλά έπρεπε να είναι κοινή η απάντηση. Γιατί θα πηγαίναμε μαζί. Για να γλιτώσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Αλεξάνδρα. Ευχαριστούμε Γιώργο μου. Πολλά φιλάκια. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και τον Γιώργο Καποζίδη. Και τι κάνουμε τώρα, πάμε. Πάμε σε διαφημίσεις.